Καλησπέρα σας, είμαι η Θωμαή και τώρα ξεκινάει ένα ακόμα New School Old School ταξίδι. Αφορμή για αυτό το ταξίδι μας σήμερα είναι οι επιτυχίες που ακούτε αυτή την περίοδο και μέσω αυτών θα φτάσουμε στο χθες και στους Old School τραγουδιστές. Η πρώτη μας New Schooler είναι η Κάιζα, η οποία γεννήθηκε στις 16 Ιανουαρίου του 1989. Είναι Καναδή τραγουδίστρια, μιας και λέω Καναδή, θυμηθείτε και την Diana Krall. Εντάξει, γιατί αγαπάμε και την τζαζ, οφείλω να σας το πω. Λοιπόν, πάμε στην Κάιζα, είναι Καναδή τραγουδίστρια, τραγουδοποιός και χορεύτρια. Πριν λίγους μήνες έγινε γνωστή από την πολύ μεγάλη και dance επιτυχία που έκανε, Hideaway, η οποία στη συνέχεια έφερε την κυκλοφορία του ντεμπούτου άλμπουμ της, Sound of a Woman. Η Κάιζα θεωρείται πλέον μία από τις ανερχόμενες pop star των ημερών μας και εμείς δεν έχουμε παρά να την απολαύσουμε αμέσως τώρα. Ήταν λοιπόν η Κάιζα, η οποία και έδειξε τις καλλιτεχνικές της διαθέσεις από πολύ νεαρή ηλικία. Έμαθε tap και jazz dancing, έλαβε θεατρικές σπουδές, ενώ έκανε μπαλέτο μέχρι τα 15 της, όπου ένας τραυματισμός στο γόνατό της την εμπόδισε από το να ασχοληθεί επαγγελματικά με τον μπαλέτο. Το πρώτο της τραγούδι το γράφει στα 18 της χρόνια και τι στάθηκε αφορμή σε αυτό. Όπως είπε η ίδια, αυτός ο λόγος ήταν ο χωρισμός των γονιών της και η ανάγκη της να βρει μια διέξοδο για να εκφράσει τα συναισθήματά της. Βέβαια είχε μάθει όταν ήταν έφηβη ακόμα να παίζει κιθάρα μόνη της και σίγουρα αυτό τη βοήθησε στο νέο της εγχείρημα να ασχοληθεί δηλαδή με τη μουσική. Κάτι άλλο που τη βοήθησε ήταν σίγουρα και οι μουσικές επιρροές της. Η Σέσε Πένιστον ήταν μία από αυτές και θα την ακούσουμε αμέσως τώρα και όταν γυρίσουμε θα είμαστε εδώ για να σας πω πολλά πολλά περισσότερα. Για όσους λοιπόν από εσάς ακούτε για πρώτη φορά τη Σέσε Πένιστον, να σας πω λοιπόν πως η συγκεκριμένη τραγουδίστρια μεσουρανούσε στις αρχές της δεκαετίας του 90, που θεωρήθηκε ως μία από τις πιο επιτυχημένες dance club καλλιτέχνηδες στην ιστορία των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Γιατί αυτό? Γιατί κατάφερε μέσα σε 3 μόλις χρόνια να κάνει 5 μεγάλες νούμερο 1 επιτυχίες, ενώ πούλησε 3 εκατομμύρια αντίτυπα άλμπουμ σε όλο τον κόσμο. Σε αυτό το σημείο θα κάνουμε ένα πολύ μικρό διάλειμμα και θα είμαστε πίσω στο New School Old School. New School Old School και το σημερινό μας θέμα είναι, νομίζω, πολύ αγαπημένο σας, αφού σήμερα κοιτάμε τις επιτυχίες του σήμερα. Και με αφορμή αυτές ξεκινάει και το ταξίδι μας πίσω στο χρόνο και στον Old Schooler που έχει επηρεάσει τον New Schooler. Ποιος είναι λοιπόν αυτός Old Schooler που έχει επηρεάσει τον Ed Sheeran? Ο 22χρονος Ed Sheeran είναι ένα από τα πιο φρέσκα ταλέντα της βρετανικής pop μουσικής σκηνής. Προέρχεται από μια οικογένεια με καλλιτεχνικές ανησυχίες, ενώ από τα 16 του χρόνια ξεκίνησε τις ηχογραφήσεις. Βέβαια, την επιτυχία την γνώρισε 5 χρόνια αργότερα από όταν ξεκίνησε με το τραγούδι Sing, που θα ακούσουμε αμέσως τώρα. Ξανά πίσω λοιπόν και τον Απρίλιο λοιπόν του 2011, ο Ed Sheeran τραγουδάει για πρώτη φορά το The A-Team, το οποίο γνώρισε σταδιακά την επιτυχία, αποτελώντας το 8ο πιο εμπορικό τραγούδι στη Μεγάλη Βρετανία για το 2011, ενώ χάρη σε αυτό κέρδισε 2 Brit Awards από τις 4 υποψηφιότητες που είχε. Δεν κέρδισε όμως μόνο αυτά, αλλά τράβησε και την προσοχή πολλών καλλιτεχνών, και πολύ σημαντικών μάλιστα, όπως ήταν ένας από αυτούς ο Elton John, μέχρι και της νεότερης και πολύ αγαπημένη σας, θυμάστε, είπαμε στην προηγούμενη εκπομπή για την Taylor Swift. Κέρδισε λοιπόν και αυτή την προσοχή. Και κάπως έτσι ξεκίνησε τη μουσική του καριέρα ο Ed Sheeran, που άφησε τους πάντες άφωνους όταν αποκάλυψε στο νέο του βιβλίο, το οποίο έχει τίτλο A Visual Journey, ότι πριν γίνει διάσημος ήταν άστεγος για περίπου 2 χρόνια. Πολύ πριν όμως από αυτά τα δύσκολα χρόνια, μας λέει πως σε ηλικία 11 ετών βρέθηκε σε συναυλία του Damien Rice και τότε σκέφτηκε: αυτό ακριβώς θέλω να κάνω κι εγώ. Και η αλήθεια είναι πως εάν κάποιος ακούσει τον Ιρλανδό Damien Rice με τον αρκετά χαρακτηριστικό ήχο του και την ήρεμη συναισθηματική φωνή του, είναι λογικό να μαγευτεί. Αυτό θα κάνουμε και εμείς τώρα, θα αφήσουμε
τον Damien Rice να μας μαγεύσει και θα επιστρέψουμε για να πούμε για τα δύο τελευταία μας New School Old School ζευγάρια. Είμαστε πίσω στο New School Old School και πάμε ευθύς αμέσως στο επόμενό μας ζευγάρι. Η Meghan Trainor είναι σίγουρα ένα ανερχόμενο αστέρι στη μουσική βιομηχανία και με το νέο της τραγούδι, το All About That Bass, είναι έτοιμη να κατακτήσει τον κόσμο με τον άζη της. Είναι μόλις 20 ετών και κατάφερε να αγγίξει την κορυφή των US iTunes Charts, εκτοπίζοντας ακόμη από την κορυφή και τη Νίκη Μινάζ. Ενώ το τραγούδι της μπήκε στη δεκάδα των πιο επιτυχημένων τραγουδιών του Billboard. Το All About That Bass λατρεύτηκε από το κοινό και τους κριτικούς που αποθέωσαν τον πιασάρικο ρυθμό του, καθώς και τους στίχους του που μιλούν για την αυτοπεποίθηση που πρέπει να έχουμε για το σώμα μας. Το τραγούδι η Meghan προωθεί την αποδοχή, την πλήρη αποδοχή για οποιοδήποτε σώμα, οποιοδήποτε ανθρώπου. Και αυτό είναι ένα μήνυμα πάρα πολύ σημαντικό για όλους μας. Η ίδια η Trainor παραδέχτηκε πως έγραψε το τραγούδι για την ίδια, όταν είχε πρόβλημα με το γεγονός να αποδεχτεί τα περιτά της κιλά. Τι προέκυψε? Ένα τραγούδι που κινείται σε R&B, duo, blue-eyed soul ρυθμούς. Και τώρα θα το ακούσουμε για να καταλάβουμε τι θέλει να μας πει η Meghan. Μένει μου, αυτό ήταν το All About That Bass της Meghan Trainor, το οποίο ακούγεται κυριολεκτικά παντού. Όπως σας είπα και πριν, είναι ένα τραγούδι που κινείται σε R&B, duo, blue-eyed soul ρυθμούς και αν και η ίδια η Meghan διαφωνεί λίγο με αυτό και μάλιστα όχι λίγο, κάθετα διαφωνεί, μιας και όπως λέει, οι επιρροές της έρχονται από την Καραϊβική. Ναι, ναι, καλά ακούσατε, από την Καραϊβική. Η μουσική της Καραϊβικής, να πούμε δύο λόγια, αξίζει να πούμε πραγματικά, παρουσιάζει μεγάλη ποικιλία στα υλικά που τη συνθέτουν. Και θα το καταλάβετε γιατί θα σας πω τώρα, οφείλεται στις επιρροές που άσκησαν όλοι όσοι πέρασαν από εκεί. Και μιλάω για Ισπανούς, Βρετανούς, Γάλλους επίκους, μέχρι και τους Αφρικάνους. Από την ανάμιξή τους προέκυψαν όμορφες μουσικές, σίγουρα πολύ ποικιλές, δεν ξέρω αν όμορφες, σίγουρα είναι πολύ ποικιλές, όπως είναι. Το σον, η σάλσα, η μπατσάτα, το καλύψο, το γκουμπάι και το μέντο. Παράλληλα, οι μουσικές επιρροές του κάθε νησιού ή της κάθε χώρας ταξίδευαν εντός της ευρύτερης περιοχής, είτε μέσω της μετανάστευσης, είτε μέσω του ραδιοφώνου. Έτσι λοιπόν και η μουσική της Καραϊβικής, όλα αυτά λοιπόν που σας είπα ότι περιέχονται στη μουσική της Καραϊβικής, παρουσιάζει ταυτόχρονα τόσο μεγάλη ποικιλία, όσο και μια σχετική ομοιογένεια. Τι λέτε να ακούσουμε ένα old school συγκρότημα καθαρό εκπρόσωπο της μουσικής αυτής, για να δούμε τι ακριβώς θέλει να πει η Meghan όταν λέει ότι η μουσική της επηρεάστηκε από τη μουσική της Καραϊβικής. Πίσω στο New School Old School και στο τελευταίο μας ζευγάρι για σήμερα. Πάμε σε ένα νεαρό που σας αρέσει πραγματικά πάρα πολύ να τον ακούτε. Το πραγματικό του όνομα, για όσους τον αγαπούν πολύ και τον ξέρουν και ξέρουν και περισσότερα πράγματα, είναι James Keo, ενώ πήρε το καλλιτεχνικό του ψευδώνυμο από τον ήρωα του αγαπημένου του βιβλίου. Τις χρονιές 2008 και 2009 έπαιζε ποδόσφαιρο σε ομάδα της Αυστραλίας, από όπου και κατάγεται, ενώ τώρα, μα τώρα βρίσκεται στην κορυφή των charts με το τραγούδι του Riptide. Και ποιος είναι άραγε? Είναι ο Vance Joy και θα τον ακούσουμε αμέσως τώρα. Λοιπόν, τώρα δεν θα σας μιλήσω για μένα, μην μπερδευτείτε, μιλάμε για τον Vance Joy. Οπότε θα ξεκινήσω με μία φράση του, να μην νομίζετε ότι μιλάω για μένα αυτή τη στιγμή. Είπε λοιπόν, οι γονείς μου με επηρέασαν πολύ και το απαντάει λοιπόν ο Vance Joy όταν τον ρωτούν για τις επιρροές του. Γι' αυτό και λέει πως μουσικά επηρεάστηκε από ό,τι άκουγαν εκείνοι. Θυμάμαι λέει πως μικρός άκουγε. Εκείνος θυμάται, λέει, ότι όταν ήταν μικρός άκουγε τον πατέρα του να ακούει δίσκους του Ben Folds και δεν γινόταν να μην τον λατρέψει, λέει, και αναφέρει χαρακτηριστικά. Ποιος είναι ο Ben Folds? Ο Benjamin Scott Ben Folds, όπως είναι ολόκληρο το όνομά του, είναι Αμερικανός τραγουδιστής, τραγουδοποιός,
και μουσικός παραγωγός. Από το 1995 έως και το 2000 ήταν ο τραγουδιστής και πιανίστας του εναλλακτικού ροκ συγκροτήματος Ben Folds 5. Ευτυχώς που έβαλε και το 5 για να μην είναι ολοδικό του το group. Τέλος πάντων. Όταν διαλύθηκε το group, συνέχισε. Αυτό έλειπε με τέτοιο όνομα. Όταν διαλύθηκε το group, συνέχισε ως solo καλλιτέχνης, ενώ έχει περιοδεύσει σε όλο τον κόσμο. Δεν θα σας πω περισσότερα, γιατί δεν έχουμε χρόνο δυστυχώς. Αλλά θα σας αφήσω με ένα τραγούδι, το οποίο ελπίζω να σας παρακινήσει για να αναζητήσετε περισσότερα πράγματα για αυτόν. Σε αυτό το σημείο, αγαπημένοι μου, δυστυχώς πρέπει να σας αφήσω, θα δώσουμε ραντεβού. Ίδια μέρα, ίδια ώρα, την επόμενη εβδομάδα, Παρασκευή 8.30. Μπορείτε να μας δείτε βέβαια και την Κυριακή στις 9 και την Τετάρτη στις 4 σε επανάληψη. Μέχρι τότε να ξέρετε ότι σας εύχομαι υγεία, αγάπη, σας αγαπώ πολύ. Stay mad, stay jazz!